Φανταστείτε έναν άνθρωπο που πολεμούσε τους εχθρούς στα 76 του χρόνια και στα 89 του καταδικάστηκε σε θάνατο από το ίδιο το ελληνικό κράτος. Ονομάζονταν Μητροπέτροβας και η ιστορία του είναι από τις πιο μοναδικές ιστορίες της Ελληνικής Επανάστασης. Η ιστορία της Ελληνικής Επανάστασης του 1821 είναι γεμάτη από μορφές που έμειναν ζωντανές στη μνήμη των Ελλήνων. Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, ο Νικηταράς, ο Παπαφλέσας και πολλοί άλλοι. Δίπλα όμως σε αυτούς πολέμησαν και άλλοι αγωνιστές, λιγότερο γνωστοί σήμερα, που έπαιξαν σημαντικό ρόλο στον αγώνα για την ανεξαρτησία. Ένας από αυτούς ήταν ο Δημήτριος Πέτροβας, γνωστός στην ιστορία ως Μητροπέτροβας. Πρόκειται για έναν από τους πιο έμπειρους και ηλικιωμένους οπλαρχηγούς της Επανάστασης. Ένας άνθρωπος που πολέμησε σε πολλές κρίσιμες στιγμές του αγώνα, ακόμη και όταν είχε ήδη φτάσει σε προχωρημένη ηλικία. Ο Μητροπέτροβας γεννήθηκε το 1745 στη Γαράντζα της Μεσσηνίας, που σήμερα ονομάζεται Άνω Μέλπια. Μεγάλωσε σε μια περιοχή όπου η παράδοση των κλεφτών και των αρματολών ήταν ιδιαίτερα έντονη. Η οικογένειά του φαίνεται ότι είχε ήδη σχέση με την ένοπλη αντίσταση κατά των Οθωμανών. Από νεαρή ηλικία βρέθηκε μέσα στο κλίμα των συγκρούσεων της εποχής και σταδιακά έγινε καπετάνιος κλεφτών, δηλαδή αρχηγός ένοπλης ομάδας που δρούσε στα βουνά της Πελοποννήσου. Η πρώτη σημαντική εμπειρία του σε επαναστατικό κίνημα ήρθε το 1770 όταν συμμετείχε στα Ορλοφικά, την αποτυχημένη εξέγερση των Ελλήνων εναντίον της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας με την υποστήριξη της Ρωσίας. Παρότι η εξέγερση εκείνη κατέληξε σε αποτυχία, αποτέλεσε σημαντική εμπειρία για πολλούς αγωνιστές της επόμενης γενιάς. Ο Μητροπέτροβας είχε στενή σχέση με την οικογένεια των Κολοκοτρωναίων. Υπήρξε συμπολεμιστής του Κωνσταντίνου Κολοκοτρώνη, πατέρα του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη. Μετά τον θάνατο του Κωνσταντίνου, ο νεαρός Θεόδωρος Κολοκοτρώνης βρέθηκε υπό την προστασία και την επιρροή έμπειρων αγωνιστών, ανάμεσά τους και ο Μητροπέτροβας. Ο νεαρός Θεόδωρος τον αποκαλούσε Μπάρμπα. Η εμπειρία και η φρόνησή του τον έκαναν μια μορφή που οι νεότεροι αγωνιστές σέβονταν ιδιαίτερα. Όταν ξέσπασε η Επανάσταση του 1821, ο Μητροπέτροβας ήταν ήδη 76 ετών. Παρ' όλα αυτά, δεν έμεινε στο περιθώριο. Συγκρότησε δικό του σώμα ενόπλων και πήρε μέρος στις πρώτες επιχειρήσεις στη Μεσσηνία. Παρά την ηλικία του, ο Μητροπέτροβας συμμετείχε ενεργά σε πολλές από τις σημαντικές επιχειρήσεις της Επανάστασης. Βρέθηκε ανάμεσα στους αγωνιστές που συμμετείχαν στην απελευθέρωση της Καλαμάτας. Μία από τις πιο σημαντικές ήταν η μάχη του Βαλτετσίου τον Μάιο του 1821. Μία καθοριστική σύγκρουση που συνέβαλε στην εδραίωση των Ελλήνων επαναστατών στην Πελοπόννησο. Στη μάχη αυτή, ο Μητροπέτροβας διοικούσε πολεμιστές από την περιοχή της Ανδρούσας και του Λεονταρίου και συνέβαλε στην απόκρουση των επιθέσεων του Οθωμανικού Ιππικού. Στη συνέχεια, συμμετείχε στην πολιορκία και την άλωση της Τριπολιτσάς, μια από τις πιο σημαντικές επιτυχίες των επαναστατών το 1821. Το 1822 έλαβε μέρος στις επιχειρήσεις εναντίον του στρατού του Δράμαλη Πασά, ενώ το 1823 αναγνωρίστηκε επίσημα ως χιλίαρχος, δηλαδή διοικητής μεγάλου στρατιωτικού σώματος. Κατά τον δεύτερο ελληνικό εμφύλιο, το 1824 έως το 1825, τάχθηκε στο πλευρό του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη. Φυλακίστηκε μαζί του από την κυβέρνηση Κουντουριώτη στο μοναστήρι του προφήτη Ηλία στην Ύδρα. Λίγο αργότερα, όταν η εκστρατεία του Ιμπραήμ Πασά απείλησε την Επανάσταση, απελευθερώθηκε και συμμετείχε ξανά στις πολεμικές επιχειρήσεις. Όπως ο Ομηρικός Νέστορας, έτσι και ο Μητροπέτροβας θεωρούνταν ο πιο συνετός και έμπειρος σύμβουλος, στον οποίο ο Κολοκοτρώνης κατέφευγε πριν από κάθε κρίσιμη στρατιωτική επιχείρηση.
Μετά το τέλος της Επανάστασης και τη δημιουργία του ελληνικού κράτους, η πολιτική κατάσταση παρέμεινε δύσκολη. Το 1834, κατά την περίοδο της βαβαρικής αντιβασιλείας του βασιλιά Όθωνα, ξέσπασαν εξεγέρσεις στη Μάνη και στη Μεσσηνία. Ο Μητροπέτροβας συμμετείχε σε αυτές τις εξεγέρσεις, εκφράζοντας την αντίθεση πολλών αγωνιστών στην πολιτική της αντιβασιλείας. Οι αρχές το συνέλαβαν και τον δίκασαν. Λέγεται ότι όταν άκουσε την ποινή, ο γέροντας παρέμεινε απόλυτα ψύχρεμος. Τον καταδίκασαν σε θάνατο. Ωστόσο, η ποινή δεν εκτελέστηκε τελικά, κυρίως λόγω της προχωρημένης ηλικίας του, αλλά και της μεγάλης προσφοράς του στον αγώνα της ανεξαρτησίας. Μετά την αποφυλάκησή του επέστρεψε στον τόπο του στη Μεσσηνία. Εκεί πέρασε τα τελευταία χρόνια της ζωής του και πέθανε στις 12 Μαρτίου 1838. Ο Μητροπέτροβας είχε ζήσει σχεδόν έναν αιώνα γεμάτο συγκρούσεις, επαναστάσεις και πολιτικές αναταραχές. Από τα ορλοφικά του 1770 μέχρι την Επανάσταση του 1821 και τις εξεγέρσεις μετά την ίδρυση του ελληνικού κράτους, παρέμεινε ενεργός αγωνιστής σε όλη τη διάρκεια της ζωής του. Η ιστορία της Ελληνικής Επανάστασης δεν γράφτηκε μόνο από τους μεγάλους στρατηγούς και τις πιο γνωστές προσωπικότητες. Αντίθετα, χιλιάδες αγωνιστές συμμετείχαν στον αγώνα με διαφορετικούς ρόλους και εμπειρίες. Ο Μητροπέτροβας ξεχωρίζει γιατί αντιπροσωπεύει μια γενιά παλαιότερων κλεφτών και πολεμιστών, που συνέδεσαν τους αγώνες του 18ου αιώνα με την Επανάσταση του 1821. Και ίσως αυτό είναι το πιο χαρακτηριστικό στοιχείο της πορείας του, η επιμονή ενός ανθρώπου που πολέμησε για την ελευθερία της πατρίδας του, σχεδόν σε όλη τη διάρκεια της ζωής του. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και subscribe. Μας βοηθά πολύ να δημιουργούμε νέο περιεχόμενο. Ακολουθήστε τον Noctua Tales σε YouTube, TikTok, Instagram και Facebook για περισσότερες ιστορίες.